Αποκάλυψη σοκ. Πανικό στην Τουρκία. Η Παναγία χαμογελά και προκαλεί δέος και όργιο φημών στους Τούρκους. Μια μοναδική σε όλο τον κόσμο τοιχογραφία της Παναγίας που την αναπαριστά σαν Παναγία Γελούσα προκαλεί το δέος στους Τούρκους που σπέβδουν να την προσκυνήσουν, ενώ οργιάζουν οι φήμες για την σημασία αυτής της ανακάλυψης. Γιούλεν Μεριέμ Ταρτισμάση, δηλαδή. Δημόσια συζήτηση για την Παναγία Γελούσα. Όπως αναφέρουν τα τουρκικά Μενεμέ, Ντουνιάντα Μπιρμπενζέρι Γιόκ. Γκούλεν Μέριεμ Άνα Βε Ίσα Ιάρασλανίλμαντε, δηλαδή, δεν έχει συναπαντηθεί στον κόσμο καμία Παναγία με τον Ιησού που να μοιάζει με την Παναγία Γελούσα. Η τοιχογραφία αυτή βρέθηκε στην περιοχή της Νίγδης, στην Καπαδοκία, και συγκεκριμένα στο Γκιουμούσλερ Κασάμπα Σεώρεν, 9 χιλιόμετρα έξω από την Νίγδη, στο λεγόμενο Μοναστήρι των Ανάργυρων, η ίδρυση του οποίου πάει τουλάχιστον 1800 χρόνια πίσω στον χρόνο. Ο Τούρκος Υπουργός Πολιτισμού, όταν την αντίκρισε, αφού εξέφρασε δημόσια τον μεγάλο του θαυμασμό, δήλωσε πως θα κάνει ό,τι είναι δυνατό για να συντηρηθεί αυτή η μοναδική τοιχογραφία και να αποδοθεί στο κοινό που θα θελήσει να την επισκεφτεί και να την προσκυνήσει. Η τοιχογραφία της Παναγίας ήταν κρυμμένη επί πολλά χρόνια και το λαξευτό αυτό μοναστήρι μέχρι το 1963 χρησιμοποιούνταν σαν αποθήκη. Ο χώρος ήταν εγκαταλειμμένος όταν πριν από λίγα χρόνια άρχισε ξαφνικά να αποκτά ξανά ζωή, μέχρι που ήρθε στο φως αυτή η τοιχογραφία της Παναγίας, που όπως αναφέρεται φώτισε όλο το λαξευτό μοναστήρι. Ήδη από την δεκαετία του 70, ο Άγγλος βυζαντινολόγος Μάικελ Γκάουχ είχε έρθει στο μέρος αυτό με μια ομάδα ερευνητών, καθώς είχε ακούσει για την φήμη ότι εκεί υπάρχει η σπάνια Παναγία Γελούσα, ένα παγκόσμιο θρησκευτικό φαινόμενο, και προσπαθούσε να την ανακαλύψει. Έκτοτε είχαν εμφανιστεί στην περιοχή διάφοροι αρχαιολόγοι που έκαναν έρευνες. Η μοναδική αυτή παγκοσμίως τοιχογραφία ανάγεται στην Βυζαντινή εποχή, τότε που στην περιοχή της Νίγδης είχε ακμάσει η Ορθοδοξία και η ευρύτερη περιοχή ήταν γεμάτη από ελληνορθόδοξα μοναστήρια και αμέτρητες λαξευτές εκκλησίες σε όλη την Καπαδοκία. Ο Τούρκος Υπουργός Πολιτισμού, Ερτούλουλ Γκιουνάι, σε μια περιοδεία του στην περιοχή εισήρθε και στον χώρο του μοναστηριού και εκεί, όταν αντίκρουσε την τοιχογραφία της Παναγίας Γελούσας, έμεινε έκθαμβος, όπως αναφέρουν οι δημοσιογραφικές μαρτυρίες, και αφού την κοίταξε επί αρκετή ώρα θαυμάζοντας, την αποφάσισε να γίνουν όλες οι απαραίτητες εργασίες για την ανάδειξη της μεγάλης και μοναδικής θρησκευτικής και όχι μόνο αξίας της. Εντυπωσιακό είναι το γεγονός ότι πρόσφατα ο νομάρχης της περιοχής, Ρεφίκ Αρσλάν Öztürk, έκανε μια δήλωση που εξέπληξε, καθώς παραδέχτηκε ότι η τοιχογραφία είναι τόπος προσκυνήματος από προσκυνητές που έρχονται από όλη την Τουρκία.